Το πυρηνολογείο ταλαιπωρεί και απασχολεί περίπου για 15 χρόνια το Δήμο Ιεράπετρας και τους δημότες μας. Υπάρχει ένα πλούσιο ιστορικό, ένα ιστορικό το οποίο είναι γεμάτο από την κακή λειτουργία του, είτε αυτή γινόταν με άδεια, είτε άνευ αδείας. Υπάρχουν πάρα πολλά πρόστιμα που έχουν επιβληθεί, υπάρχουν πάρα πολλές περιπτώσεις που έγινε σφράγιση και κλείσιμο του εργοστασίου. Εγώ δεν θα αναφερθώ σε λεπτομέρειες, παρόλο που αν κάποιος ήθελε, έχω αναέτος το τι προβλήματα είχαν δημιουργηθεί. Θα ξεκινήσω από φέτος, από το 2011. Το Μάρτιο του 2011, ο Αντιπεριφερειάρχης της Λασιτίου, ο κ. Καστρινάκης, που έχουμε τη χαρά να τον έχουμε σήμερα μαζί μας εδώ, υπέγραψε απόφαση προσωρινής διακοπής λειτουργίας του πυρηνολογίου, η οποία βασίστηκε και στις αυτοψίες της αρμόδιας υπηρεσίας της Περιφερειακής Ενότητας, αλλά και στα αλλεπάλληλα έγγραφα που του κάναμε. Όταν ξεκίνησε η ελαιοκομική περίοδος και επειδή ο συγκεκριμένος επιχειρηματίας ξεκίνησε να μεταφέρει ελαιοπυρήνα, έγινε αυτοψία από την αρμόδια υπηρεσία της Περιφερειακής Ενότητας, του έστειλε έγγραφο αναλυτικότατο από την Περιφερειακή Ενότητα με υπογραφή του Αντιπεριφερειάρχη. Δεν θα το διαβάσω όλο, θα διαβάσω πώς τελειώνει το έγγραφο αυτό, με γράμματα μεγαλύτερα και υπογεγραμμένα. Τέλος, σας ευχαριστούμε την προσοχή στο ότι δεν μπορείτε να ξεκινήσετε την λειτουργία του πυρηνολογίου αν δεν ανακληθεί η παρή 41-12 του Μαρτίου απόφασή μας για την προσωρινή διακοπή λειτουργίας. Λόγω της ιδιαιτερότητας της λειτουργίας του πυρηνολογίου, σαν έναρξη λειτουργίας θεωρούμε και την συλλογή ελαιοπυρήνων προς επεξεργασία. Δεν θα πρέπει δηλαδή να αρχίσετε την συσσόρευση ελαιοπυρήνων στον χώρο του πυρηνολογίου πριν ανακληθεί η προσωρινή διακοπή λειτουργίας. Παρ' όλα αυτά, ο συγκεκριμένος επιχειρηματίας έγραψε στα υποδείγματά του τους πάντες και συνέχισε και να μεταφέρει ελαιοπυρίνα, αλλά και να λειτουργεί. Και είναι αλλεπάλληλα τα έγγραφα που υπήρξαν, και δικά μας, αλλά και από το αστυνομικό τμήμα Ιεράπετρα. Λοιπόν, είχαμε λοιπόν από τον Δεκέμβριο και τον Ιανουάριο αλλεπάλληλα έγγραφα προς την Περιφερειακή Ενότητα και της αστυνομίας και δικά μας, που πληροφορούσαμε ότι αυτός και εξακολουθούσε να μεταφέρει πυρήνα, αλλά και να λειτουργεί αρκετές φορές. 21 Δεκάτου έχουμε το σφράγισμα του πυρηνολογίου. Και 30 Ιανουαρίου είχαμε την απόφαση του θεματικού αντιπεριφερειάρχη σε θέματα ανάπτυξης, βάσει της οποίας έδινε προσωρινή άδεια λειτουργίας του πυρηνολογίου για 45 μέρες προκειμένου να επεξεργαστεί την υπάρχουσα πυρήνα. Αντί με τη δικαιολογία ότι η συσσωρευμένη πυρήνα δημιουργούσε προβλήματα, του δίδεται άδεια να την επεξεργαστεί, χωρίς να ξεκαθαρίζει αν αυτή η απόφαση αφορά την πυρήνα η οποία υπάρχει εκεί ή έχει τη δυνατότητα να μεταφέρει και άλλη πυρήνα. Σημειώνω ότι λίγες μέρες πριν υπογραφεί αυτή η απόφαση, από έγγραφο της Διεύθυνσης Περιβάλλοντος της Περιφερειακής Ενότητας Λασιθίου, πληροφορούσε η υπηρεσία ότι κατόπιν της αυτοψίας που έκανε, εκτιμά ότι με βάση τις ποσότητες που βρισκόταν αποθηκευμένες δεν υφίσταται ρύπανση υποβάθμισης του περιβάλλοντος. Δηλαδή, το έγγραφο αυτό της αρμόδιας υπηρεσίας της Περιφερειακής Ενότητας Λασιθίου στην ουσία καταρρίπτει το όποιο επιχείρημα υπάρχει στην απόφαση του Αντιπεριφερειάρχη. Είναι προφανές ότι η απόφαση αυτή μας βρίσκει απόλυτα αντίθετους. Εμείς θεωρούμε ότι είναι μια απόφαση που δεν είναι νόμιμη. Αν θέλετε, προσβάλλει την περιοχή μας. Ο νομός Λασιτίου και ο Δήμος Ιεράπετρας έχει περήφανους ανθρώπους και θεωρούμε ότι δεν είμαστε απικία ούτε του νομού Ρεκλείου ούτε κανενός. Δημιουργεί η λειτουργία του πολλά προβλήματα, αν θέλετε, στην υγεία των συμπολιτών μας. Ενοχλούνται πάρα πολύ. Και δεν έπρεπε αυτό το πράγμα να γίνει. Με κατεπήγον έγγραφό μας προς τον Αντιπεριφερειάρχη, τον κύριο Λαμπρινό, του θέτουμε μια σειρά ερωτήματα που περιμένουμε απάντηση. Δυστυχώς μέχρι σήμερα δεν έχουμε πάρει καμία απάντηση. Εγώ θα σας διαβάσω την επιστολή που του έστειλα.
Λοιπόν, προς Αντιπεριφερειάρχη Κωνσταντίνο Λαμπρινό, εξαιρετικά επίγον. 31 Πρώτου του 2012. Με την υπαρή 45-30 Πρώτου του 2012, από τη οποία σημειωτών απόφαση του Αντιπεριφερειάρχη δεν εστάλει στο Δήμο Ιεράπετρας, αλλά εστάλει στο αστυνομικό τμήμα Ιεράπετρας και στον συγκεκριμένο επιχειρηματία. Με την υπαρή τάδε απόφαση της προσωρινής αναστολής της διακοπής λειτουργίας του πυρηνεργείου Περπελάκης ΑΒΕ για 45 μέρες, επικαλούμενος λόγους δημοσίου ωφέλους, επειδή αν παραμείνουν οι υλοπυρήνες που έχουν συγκεντρωθεί στον χώρο, θα δημιουργήσουν περισσότερα περιβαλλοντικά προβλήματα και κίνδυνους στη δημόσια υγεία. Πρόκειται για μια απόφαση που μας βρίσκει τελείως αντίθετους, διότι είναι αποσπασματική, κινείται σε λάθος κατεύθυνση και δημιουργεί περισσότερα περιβαλλοντικά προβλήματα από εκείνα που λύνει. Θα ήθελα λοιπόν να μας γνωρίσετε τα παρακάτω. Πρώτον, ρωτήθηκε ο Αντιπεριφερειάρχης Λαστίου το θέμα. Ποια ήταν η άποψή του? Δεύτερον, εμείς γνωρίζαμε πολύ καλά ότι η γνώμη του τοπικού μας Αντιπεριφερειάρχη ήταν τελείως διαφορετική. Γνωρίζετε ότι πρόκειται για ένα θέμα που απασχολεί την τοπική κοινωνία επί χρόνια και έχει προκαλέσει τεράστιες αντιδράσεις, αφού η πόλη της Ιεράπετρας υποφέρει από τη δυσοσμία εξαιτίας της λειτουργίας του πυρηνεργείου. Τρίτον, γνωρίζετε ότι το πυρηνεργείο συγκέντρωσε την πυρήνα χωρίς να έχει άδεια λειτουργίας από πέρυσι το Μάρτιο. Γνωρίζετε ότι πρόκειται. Γνωρίζετε ότι πρόκειται για πάγια τακτική του ιδιοκτήτη του εργοστασίου προκειμένου να δημιουργήσει τελεσμένο γεγονός και να ζητά εξαιρέσεις. Αυτό έχει γίνει κατ' επανάληψη. Όλα τα προηγούμενα χρόνια είχαμε την ίδια αιτιολογία. Γνωρίζετε πώς με τον τρόπο αυτό δρά επί χρόνια? Γιατί δεν του ζητήσετε, αφού έχει γίνει διακοπή λειτουργίας, να μεταφέρει αλλού την πυρήνα που παράνομα συγκέντρωσε? Προβλέπετε η επιβολή προστίμου για περιβαλλοντική ρήπαση από την πράξη αυτή? Και αν ναι, γιατί δεν του επιβλήθηκε? Επιτρέπετε με την απόφασή σας να μεταφέρει άλλη πυρήνα στον χώρο προκειμένου να λειτουργεί όσο διάστημα θέλει, με την απειλή της περιβαλλοντικής ρήπασης? Όλα τα παραπάνω, αν είχα τη δυνατότητα, διότι ο κύριος Λαμπρινός δεν με πήρε τηλέφωνο καθόλου, δεν ενημέρωσε κανένα για αυτό που θέλει να κάνει, θα σας έλεγα προφορικά, αν κάνατε τον κόπο να επικοινωνήσετε μαζί μου για να συνομιλήσετε με την τοπική αρχή. Όχι μόνο δεν το πράξατε, αλλά και δεν μας κοινοποιήσετε το έγγραφο ως αν πρόκειται για θέμα που δεν αφορά τη Δημοτική Αρχή Ιεράπετρας. Παρά τα αυτά, επεδίωξα να μιλήσω μαζί σας, χωρίς όμως να γίνει κατορθωτό. Είναι προφανές πως αναγκάζομαι πλέον να απευθυνθώ γραπτά, ζητώντας τις παραπάνω εξηγήσεις. Θεωρώ περιττό να σας επισημάνω ότι η στάση αυτή είναι άκρως αντιδεολογική. Δεν εκφράζει το πνεύμα που διακατέχει τη συνεργασία των φορέων της αυτοδιοίκησης στην Κρήτη και προφανώς και προπάντων δεν εκφράζει την αντίληψη συνεργασίας που έχουμε γενιάσει με τον Περιφερειάρχη κ. Σταύρο Αναρωτάκη. Ακόμα και αν πρόκειται για θέμα που εμπίπτει στις αρμοδιότητες σας, δεν νομιμοποιήσετε να ενεργείτε αυθαίρετα και ερήμην των συμφερόντων της τοπικής μας κοινωνίας. Η πρόχειρη και αποσπασματική απόφασή σας οδηγεί την Ιεράπετρα σε μια μεγάλη αναστάτωση και ταλαιπωρία, προκαλώντας τη δικαιολογημένη αντίδραση φορέων και πολιτών. Αναμένουμε την άμεση ανάκτησή της. Μέχρι σήμερα απάντηση δεν έχω πάρει.